So today we are here to find suffering, to have suffering. No? Who came here to be in suffering? Robert. Surprise. Σήμερα λοιπόν ήρθαμε εδώ για να βρούμε την δυστυχία. Ποιος ήρθε εδώ για να βρει τη δυστυχία εκ των προτέρων? Κανείς. So whatever we do, we have the desire to find happiness, peace, love, yes? Ό,τι κάνουμε είναι μια προσπάθεια να απαλλαγούμε από την δυστυχία και να βρούμε ευτυχία, γαλήνη και ειρήνη. Nobody is doing something to be unhappy. Κανένας δεν κάνει κάτι για να γίνει δυστυχισμένος. Or not to have the experience of bliss and love. Ή να μην έχει την εμπειρία της ευτυχίας και της αγάπης. So you came here for that. Για αυτόν τον λόγο ήρθατε εδώ. And as you came here for that, you want to find a way, a good recipe to have that. Και μια και ήρθατε για αυτόν τον λόγο εδώ, ήρθατε να βρείτε μια συνταγή, έναν τρόπο για να το επιτύχετε αυτό. Now, the formula and the recipe that your parents told you probably don't work. Ο τρόπος ή η συνταγή που σας δίδαξαν οι γονείς σας, πιθανότατα δεν λειτουργεί. What your parents told you, to have good grades, to be good at school, to be a nice employee, a high, maybe even VIP employee, to do family, to make family, children, to have a good fame, to be a good professional, and to be a good person in the society. Αυτό που σας δίδαξαν οι γονείς σας είναι να μελετάτε στο σχολείο για να έχετε καλούς βαθμούς, ώστε να βρείτε μια καλή δουλειά και μια καλοπληρωμένη θέση και να αποκτήσετε μια φήμη και ένα στάτους, ένα επίπεδο στην κοινωνία. Now, everybody is doing that or trying to do that, and the result is that there is no happiness, at least not permanent happiness, right? Όλοι οι γονείς όλων των παιδιών αυτό τους διδάσκουν και όλα τα παιδιά αυτό προσπαθούν να πετύχουν και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι δεν φτάνει κανείς σε μια ευτυχία που να έχει τουλάχιστον μια μόνιμη κατάσταση, μια μονιμότητα. So, is it the right recipe for permanent happiness, bliss and love? Είναι λοιπόν αυτή η σωστή συνταγή για την μόνιμη ευτυχία, χαρά, αγάπη και γαλήνη? Obviously not. Προφανώς όχι. Not that, it is not that because your parents told you something bad, we don't say that. Ο λόγος δεν είναι ότι οι γονείς σας είπαν κάτι κακό, δεν λέμε αυτό. It is what they have been taught by their parents. Οι γονείς σας είπαν αυτό που διδάχθηκαν από τους δικούς τους γονείς. And of course all these instructions are fine. Και βέβαια όλες αυτές οι συμβουλές είναι καλές. But let's discover or explore together a little bit more closer. Αλλά ας τις εξετάσουμε όλες αυτές λίγο πιο προσεκτικά. How many executives are in happiness, bliss and love? Πόσοι από τα διευθυντικά στελέχη επιχειρήσεων έχουν πετύχει την ευτυχία, την χαρά και την γαλήνη? How many family persons have permanent happiness, bliss and love? Πόσοι οικογενειάρχες έχουν μόνιμη χαρά, γαλήνη και ευτυχία και αγάπη? How many divorces? Πόσα διαζύγια υπάρχουν?
how many so-called separate individuals who have fame, like Hollywood stars, have found the eternal happiness, love and bliss? Πόσα από αυτά που ονομάζονται διαχωρισμένα άτομα, αλλά που έχουν μεγάλη φήμη, όπως οι στάρ του Hollywood, οι τραγουδιστές, έχουν βρει την πραγματική και μόνιμη αγάπη και ευτυχία. So something is wrong here. Οπότε κάτι δεν πάει καλά εδώ, στη συναλλαγή. When you are happiness, how you can search it outwardly? Γιατί όταν είσαι η ευτυχία, πώς την ψάχνεις έξω από σένα. When you are love itself, and bliss itself, and peace itself, you are searching it in objects, in fame, in possessions, or in relationships. Όταν είσαι η ίδια η αγάπη, η ίδια η γαλήνη, η ίδια η ευτυχία, πώς την ψάχνεις σε αντικείμενα και σε φήμη έξω από σένα. Or relationships. Ή ακόμα και σε σχέσεις που είναι έξω από σένα. If I ask you, can you look your eyes? Αν σας ρωτήσω, μπορείτε να δείτε τα μάτια σας, να κοιτάξετε τα μάτια σας. Can somebody look? Because it is impossible. Δεν μπορεί κανείς να δει τα μάτια του. So how to see that you are happiness, bliss, love and peace? Πώς μπορεί λοιπόν κανείς να δει τον εαυτό του ότι είναι η αγάπη, η γαλήνη και η ευτυχία? How to have the permanent experience of that, of these? Πώς μπορείς να έχεις μια συνεχής εμπειρία από αυτή την κατάσταση? To abide in a permanent state of all those. Να παραμείνει σε μια μόνιμη κατάσταση όλων αυτών των θετικών καταστάσεων. Who don't want that? Ποιος δεν θα το ήθελε αυτό? Raise the hand. Να σηκώσει το χέρι. Nobody. Κανένας. Because there is a nostalgia of all those things. Γιατί υπάρχει μια νοσταλγία όλων αυτών των καταστάσεων. And why there is that nostalgia? Και γιατί υπάρχει αυτή η νοσταλγία? Because you know deep inside you that you are that. Γιατί βαθιά μέσα μας γνωρίζουμε ότι αυτό είμαστε. Otherwise, how you have the nostalgia? Αλλιώς δεν μπορείς να έχεις νοσταλγία για κάτι που δεν έχεις ήδη γεύσει. How to have nostalgia about that? Πώς θα μπορείς να έχεις νοσταλγία για κάτι τέτοιο? It is the prodigal son parable. Είναι η παραβολή του ασώτου Ιού. πρωτότοκου Ιού. There was happiness there and peace. Είχε γαλήνη και ευτυχία εκεί που βρισκόταν στην οικογένειά του. But he said, please, Father, give me my money and my share of the family fortune, because I want to find happiness out there. Ενώ είχε την ευτυχία μέσα στην οικογένεια, παρόλα αυτά ζήτησε από τον πατέρα του το μερίδιο της κληρονομιάς που του αναλογεί για να πάει να ψάξει να βρει την ευτυχία έξω από την οικογένεια. And what was the result? Και ποιο ήταν το αποτέλεσμα? He found suffering Βρήκε δυστυχία. and not peace. Και όχι η γαλήνη, η ειρήνη. And what he did? Και τι έκανε? He came back. Επέστρεψε. So it is the journey, so-called journey, because it is a known journey in reality, of the so-called separate individual, so-called ego, or a soul, back to the true self, with capital S. Είναι λοιπόν το αποκαλούμενο ταξίδι, που δεν είναι πραγματικά ταξίδι, του εξατομικευμένου εαυτού, του εγωικού εαυτού, πίσω στον εαυτό του. Στον εαυτό του όμως με κεφαλαίο που είναι ο απρόσωπος πραγματικός εαυτός. Now, to have a permanent experience of what you really are, it is difficult because of the obstacles of the thoughts. Το να έχεις μια άμεση εμπειρία του τι πραγματικά είσαι είναι δύσκολο λόγω των
σκέψεων που υπάρχουν συνεχώς. If I will ask you now to remain in silence and not to think or to remember or to have a sensation or a feeling, and just to remain in stillness. Do that please and tell me how you feel. What is your experience? Θα σας ζητούσα λοιπόν να παραμείνετε σε μια κατάσταση σιωπής όπου δεν μιλάτε, δεν σκέφτεστε, δεν θυμάστε κάτι, δεν φαντάζεστε κάτι και μένετε σε αυτή την κατάσταση της κενότητας, χωρίς καμία δραστηριότητα. Να μην αισθάνεστε τίποτα του περιβάλλον. Just close your eyes and try for 1-2 minutes to do that. Προσπαθήσουμε να κλείσουμε τα μάτια μας και να δοκιμάσουμε για 1-2 λεπτά να μείνουμε σε αυτή την κατάσταση σταθερότητας και σιωπής, όπου καμία σκέψη, καμία αίσθηση, καμία δραστηριότητα. Do not struggle with the thoughts. Μην αντιστέκεστε στις σκέψεις. Let them come and go. Απλά αφήστε τις να φύγουν όπως έρχονται. The mentality is like there are waves in the ocean. Η αναλογία είναι σαν κύματα σε έναν ωκεανό. Let them raise and fall down back. Επιτρέψτε τους να αναδυθούν και να ξαναβυθιστούν από εκεί που ήρθαν. Where do they arise and fall back? Από πού εμφανίζονται αυτές οι σκέψεις και πού επιστρέφουν? Please wake up and observe that. Παρακαλώ, αφυπνιστείτε και παρατηρήστε το αυτό. Do they appear in your head or everywhere or nowhere? Εμφανίζονται στο κεφάλι σας ή παντού και πουθενά? Where is that something in inverted commas that is observing the thoughts? Πού είναι αυτό το κάτι εντός εισαγωγικών που παρατηρεί τις σκέψεις? It doesn't have any address. Δεν έχει διεύθυνση. It is everywhere or nowhere. Δεν έχει έδρα. Είναι παντού και πουθενά. It is the basis of all phenomena, but it is baseless. Είναι η βάση όλων των φαινομένων, αλλά δεν βασίζεται πουθενά. It is an infinite ocean of presence, awareness, Rigpa-Brahman. Είναι ένας απέραντος ωκεανός από παρουσία, επίγνωση, συνειδητότητα, Brahman, Rigpa. This base, does it change from second to second, or it remains always changeless? Αυτή η βάση των πάντων αλλάζει από στιγμή σε στιγμή ή παραμένει μόνιμα αμετάλλευτη? Can you find where it starts and where its end? Μπορείτε να βρείτε από πού ξεκινάει και πού τελειώνει? Can you find if it has a center or a focal point? Μπορείτε να βρείτε αν έχει ένα κέντρο ή ένα σημείο εστίασης? It is impossible. Είναι αδύνατο. Longzepa said it is like a sphere where the core is everywhere, but there is no any periphery. Ο Λοντσέπα το περιέγραψε σαν μια σφαίρα, της οποίας ο πυρήνας είναι παντού, αλλά στερείται περιφέρειας. Later on, Saint Augustine said the same. Αργότερα, ο Άγιος Αυγουστίνος είπε το ίδιο πράγμα.
There is no beginning and end. Δεν έχει αρχή και τέλος. Observe that baseless base of phenomena. Παρατηρήστε αυτήν την βάση των φαινομένων που στερείται βάσης, που δεν έχει βάση. It is sunyata, emptiness, intrinsic awareness. Είναι η σουνιάτα, η κενότητα με την εγγενή επίγνωση. It is not a person. Δεν είναι ένα πρόσωπο. Do not try to grasp that with your mental analyzation. Μην προσπαθήσετε να το συλλάβετε αυτό με την λογική σας ανάλυση. It is impossible. Είναι αδύνατο. It is beyond the mind. Είναι πέρα από το νου. It is beyond the thoughts. Είναι πέρα από τις σκέψεις. It is beyond time and space. Είναι πέρα από τον χώρο-χρόνο.